Χαίρετε! Είμαι η Γιώτα από το pestoegine.gr και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε και εσείς να κλείσετε το ραντεβού σας στον εύκα μόνοι σας. Αρχικά ανοίγουμε έναν περιηγητή και γράφουμε εύκα ραντεβού. Θα επιλέξουμε την πρώτη επιλογή που μας βγάζει για να μπούμε στην πλατφόρμα του εύκα. Κατεβαίνουμε προς τα κάτω και πατάμε είσοδο στην υπηρεσία. Αμέσως μετά πατάμε συνέχεια στο TaxisNet. Βάζουμε τους κωδικούς μας και πατάμε σύνδεση. Πατάμε συνέχεια και αποστολή, συμπληρώνουμε το άμκα μας και πατάμε είσοδος. Αφού γίνει αυτό, πατάμε έλαβα γνώση και επιθυμώ να συνεχίσω και μετά συνέχεια. Ξανά συνέχεια και μετά εδώ μας έχει πάει σε μια καρτέλα που μας δείχνει όλα μας τα ραντεβού. Εμείς θα κατεβούμε τέρμα κάτω. Θα επιλέξουμε νέα αίτηση και βλέπουμε ότι μας ζητάει να συμπληρώσουμε τα στοιχεία μας. Είναι απαραίτητο να συμπληρώσουμε ένα email και αφού τα έχουμε συμπληρώσει όλα, κατεβαίνουμε προς τα κάτω και πάμε στην ιδιότητα ετούντος. Στη δική μας περίπτωση θα επιλέξουμε αυτοαπασχολούμενος και στην κατηγορία αιτήματος, εγώ τώρα θα σας δείξω πώς κάνουμε διόρθωση στοιχείων, οπότε θα κατέβουμε στο Μητρό και θα πατήσουμε αλλαγή στοιχείων ασφαλισμένου. Μετά από αυτό βλέπουμε λέει προς. Εγώ έχω βάλει κεντρικού τομέα Αθηνών Αττικής και το κατάστημα στο Ζωγράφου. Αυτό τώρα ο καθένας σας θα βάλετε που ανήκετε, θα το ψάξετε από πριν για να ξέρετε που υπάγεστε. Απλά να ξέρετε ότι για τους ιδιώτες θα απευθυνθείτε με βάση τη διεύθυνση της κατοικίας σας, ενώ οι επαγγελματίες με βάση τη διεύθυνση της έδρας τους. Πάμε παρακάτω. Μας λέει να περιγράψουμε το αίτημά μας. Θα γράψω εγώ εδώ διόρθωση στοιχείων. Θα κατέβω πιο κάτω και είναι πάρα πολύ σημαντικό εδώ. Με ρωτάει αν θέλω να προγραμματίσω επίσκεψη στο υποκατάστημα και έχει σε παρένθεση ραντεβού. Από μόνο του έχει το όχι και πολλοί δεν το παρατηρούν. Εσείς πρέπει να επιλέξετε ναι για να σας βγει ο παρακάτω πίνακας. Αυτός εδώ. Λοιπόν, βλέπουμε με κόκκινο τα ραντεβού που δεν είναι διαθέσιμα. Με κίτρινο είναι αυτά που μας αφήνει να επιλέξουμε. Επιλέγουμε ημέρα και ώρα σύμφωνα με το πρόγραμμα που μας εξυπηρετεί και εμάς. Εγώ θα βάλω ας πούμε εδώ την Παρασκευή, 10 και 20, θα κατέβω πιο κάτω και θα πατήσω υποβολή αίτησης. Με ρωτάει θέλετε οπωσδήποτε να συνεχίσετε, πρέπει πάλι να πατήσουμε ναι. Αφού το επιλέξαμε, με ξαναπάει στην καρτέλα που είδαμε νωρίτερα, με τα ραντεβού μας. Μόνο που τώρα πάνω έχει το ραντεβού που μόλις έκλεισα. Εάν το επιλέξω, θα κατέβω τέρμα κάτω και θα πατήσω προβολή επιλεγμένης αίτησης. Αυτό εδώ είναι το ραντεβού μου και από κάτω μου δίνει δυνατότητα εκτύπωσης. Εγώ μπορώ είτε να το εκτυπώσω κατευθείαν είτε να το αποθηκεύσω. Αυτό ήταν όλο. Εάν βλέπετε το βίντεό μας από το YouTube, μπορείτε να μου κάνετε ένα like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας γιατί βοηθάει. Μπορείτε να μου αφήσετε σχόλια αν τυχόν έχετε απορίες ή αν έχετε κάποια πρόταση για μελλοντικό βίντεο. Εάν παρακολουθείτε από το site μας, κάτω δεξιά μπορείτε να επικοινωνήσετε απευθείας μαζί μου στο live chat. Σας ευχαριστώ πολύ!